Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Και γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε e-football. Και μετά θα παίξουμε Brawl Stars. Συγγνώμη για έτσι όπως άρχισα, ήταν η τηλεόραση επειδή είμαι στο σαλόνι. Συγγνώμη. Και πάμε να παίξουμε. Τραβάμε ήδη 1 λεπτό, να ξέρετε. Εδώ Λιονέλ Μέση που πληρώνει για να παίρνει χρυσές μπάλες. Γνώμη μου, δεν έπρεπε να πάρει τη χρυσή μπάλα. Έπρεπε να την πάρει ή ο Εμπαπέ ή ο Χάλαντ. Φυσικά ο Χάλαντ, γιατί δυστυχώς πρέπει να περιμένουμε. Παιδιά, όπως βλέπετε, έχουμε πάρει ακραίους παίχτες. Και έχουμε 15 συμβόλαια, κυρίες και κύριοι. Πάμε να ανοίξουμε αυτά. Κατά τα 100 πιθανότητα να το έχουμε κάτι. Τι θα το έχουμε. Καλά, το κάνουμε skip και... Ρούμπεν Δίας. Not bad, αλλά καλός είναι, okay. Δεν με ενοχλεί εμένα. Πάμε να παίξουμε. Κι άλλος. Έντερσον, εντάξει. 81 rating. Δεν είναι τόσο rating. Πάμε τώρα να ανοίξουμε αυτά τα συμβόλαια. Έχουμε να ανοίξουμε και αυτά. Θα ανοίξουμε ένα τέτοιο. Συγγνώμη. Θα ανοίξουμε ένα τέτοιο. 95 λέει! Ντοναρούμα! Παιδιά, είναι ακραίος. Ντοναρούμα. Λοιπόν, είμαι και πονηρός. Βλέπω αν μου έχουν δώσει και κάτι άλλο. Λοιπόν, όλα δωρεάν μας δίνουν εκεί. Δεν θα πάρουμε εδώ. Θα πάρουμε όχι. Δωρεάν μας δίνει αυτό. Κάνουμε αυτό που μας δίνει δωρεάν, μωρέ. Και τύχαμε σκάτα. Πάμε να ξανακάνουμε. Σκάτα πάλι. Πάμε να κάνουμε ξανά αυτό.
Σκατά πάλι. Ωραία. Και κάνει Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι εντωμεταξύ. 2 μπουνίτσες. Θα ξανανοίξουμε και αυτό, μπας και έχουμε κανένα ακραίο. Νομίζω είναι καλό αυτό. Νομίζω είναι... Ναι, Αντώνιο Σίλβα, 91-93 rating. Μια χαρά, δεν μας χάλαγε. Δεν μας χαλάει. Πάμε να ανοίξουμε και αυτό το ένα που είναι δωρεάν. $78. Ωραία. Νομίζω αυτό είναι full καλό, όχι, δεν είναι. Πάμε. Φωνάζω για να μ' ακούτε πιο καλά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτό. Χάλια. Ναι, όπως το περίμενα. Και θα τα κάνουμε όλα γιατί θα μας πρίζει τα... και δεν θέλουμε να μας πρίζει τα μπιπ. Λοιπόν. Πολωνός, οκ. Not. Θα κάνουμε και ένα συμβόλαιο και θα κάνουμε και έξτρα αγορά. Μετά θα κάνουμε... Καλά, παιδιά, θα τα κάνουμε μετά αυτά. 5 είναι, εντάξει. Και πολλά ανοίξαμε, λοιπόν. Εξτρά δώρα, μια φορά την ημέρα, ναι. Θα το στείλω κέντρο εγώ. Το πιάσε. Παίρνουμε πόντο όμως. Εντάξει. Εντάξει, πάμε να φτιάξουμε την ομάδα μας τώρα. Και μετά να παίξουμε μάτς φυσικά. Λοιπόν, Σόμερ για τέρμα έχουμε, αλλά το περιμένει κάτι άλλο, καλύτερο. 88! Γιατί? Α, ναι, και θα πάρουμε και κέντρο. Λοιπόν, εντάξει. 94. Ωραία. Εννοείται πως θα βγάλουμε μπαστόνι. Δεν το χρειαζόμαστε καν. Έχουμε χτίσει ομαδάρα. Θα χτίσουμε ομαδάρα όμως τώρα. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε καλύτερα.
Δεν πειράζει, θα το βάλουμε και εδώ. Καλός είναι, ok. Να το βάλουμε εδώ λοιπόν. Τώρα τι να κάνουμε. Κέντρο να βγάλουμε. Ούτε καν. Θα το πίσω. Πάμε να αγοράσουμε κέντρο. Guys. Πάμε να αγοράσουμε κέντρο. Όχι. Μπορούμε. Όχι, δεν μπορούμε να πάρουμε Kylian Mbappé. Κέντρο. Άστο. Δεν θα πάρουμε κέντρο. Πειράζει, πάμε να κάνουμε αυτά τώρα. Να φεύγουν από ότι μην τα έχουμε για μετά, λοιπόν. Φυσικά πως θα το έχουμε σκάτα με μέλι και ρίγανη και φράουλες. Πάμε. Ναι, όπως το περίμενα. Ακριβώς όπως το περίμενα, ρε. Πάμε πρώτα από εδώ. Πάμε. Ναι, σκάτα. Πάμε. Όλοι οι Κινέζοι, εντάξει. Ξέρω πώς θα πάει αυτό. Πάμε. Όλοι οι Ινδιάνοι είναι. Ινδίοι. Ωραία, εντάξει, κατά μέλι και ρίγανη, λοιπόν. Πάμε και το τελευταίο. Σταμάτα. Πάμε. Για ένα δεν μπορούμε. Ναι, παιδιά, μπορούμε να πάρουμε Kylian Mbappé. Αλλά είναι λίγο ακριβούτσικος. Δεν πειράζει. Πάμε να πάρουμε Kylian Mbappé. Πάμε. Υπογραφή. Και πήραμε Kylian Mbappé. Αποστολές. Ένα. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να βάλουμε Kylian Mbappé. Ωραία. Τώρα είμαστε ok. Πάμε αγώνα.
έχουμε Ντονάρουμα. Εντάξει. Δεν πειράζει, ξεχάσαμε να βάλουμε τον δεξιά αμυντικό. Πάμε να παίξουμε το πρώτο μάτς στο YouTube με το eFootball στο κανάλι μου. Παραλίγο. Επίθεση. Το βάλα full επίθεση γιατί είναι δύσκολη. Τρούση. Κάνουμε στενό μαρκάρισμα. Ωραίος σου φύγανε. Όπα. Καλό σουτ. Αυτός το έκανε. Μπρο, νόμιζα ότι το έκανε κάποιος. Νόμιζα ότι το έκανε ο Κιλιάν Εμπαπέ, αλλά καλός είναι και αυτός, εντάξει. Η καινούργια μας μεταγραφή, λοιπόν. Πάμε. Ο Ντριούσι, παιδιά. Προσπαθεί συνέχεια σε κάθε μάτσο ο Ντριούσι. Συγγνώμη που έχω καιρό. Συγγνώμη που έχω πολύ όμως καιρό να κάνω βίντεο. Απλά κάτι έπαθε το κινητό μου και δεν μου βγάζε ότι δεν μπορώ και έκανε μια ώρα για να ανεβάσω. Οπότε, ο Εμπαπέ! Και έκανε μια ώρα να ανεβάσω αυτό, γι' αυτό συγγνώμη. Ο Εμπαπέ το έβαλε, παιδιά. Κάνε Κιλιάν Εμπαπέ. Δεν το έκανε. Κοιτάξτε όμως τι έβαλε γκολ. Μπαμ, γκολ! Εντάξει, να πεις ότι είναι κανένας και δεν είναι ο Κιλιάν Εμπαπέ. Εντάξει ρε μπρο. Μόνο ο Κιλιάν τα κάνει αυτά. Και μόνο Εμπαπέ αστοχεί έτσι. Θέλω να τον δοκιμάσω. Καλός είναι όμως. Καλός. Του την έκλεψα μέσα από τα πόδια. Ποιος το σούταρε? Εμπαπέ. Κόρνερ νομίζω είναι. Όχι. Ο Πάλμερ. Όχι ρε. Πάλμερ. Πάλμερ. Είναι ακραίος ο Πάλμερ. Το ξέρω, 93 είναι. Πάλμερ. Πανηγυρίζει μαζί με το Ρόντιγκερ. Από κάτω. Δεν το καβάλισε. Κοιτάξτε, γκολ. Πετάχτηκε το τέρμα στον αέρα, να πούμε. Ποιος σήμερα? Κιλιάν. Τι κάνει ο Κιλιάν σήμερα ρε παιδιά? Απέναντι στον Έντερσον, παιδιά. Ασίστ του Ρόντιγκερ. Έκανε ασίστ το Ρόντιγκερ. Έδωσε πάσα στον Εμπαπέ και βάλε γκολ.
Ο Ρόντιγκερ. Είναι και αυτός ακραίος ο Ρόντιγκερ. Έχει κάνει πολλά. Πάλμερ. Ακραίο defensive έχει εντωμεταξύ. Δεν ξέρω πόσο έχει, αλλά πες να έχει ακραίο. Τι πετάει ο Πάλμερ σήμερα. Παιδιά, είναι ακραίος ο Πάλμερ. Δείτε τι βάζει. Τι κάνει ο Πάλμερ σήμερα, ρε. Και απέναντι στον Έντερσον. Δείτε εδώ, ρε. Έχει φάει 4 γκολ ο Έντερσον, νομίζω, Ναι, 4 ήταν. Και δεν έχει λήξει καν το ημίχρονο. Ρόντιγκερ, έλα, βάλει το πρώτο σου γκολ. Δεν ήθελε. Δεν ήθελε να βάλει το πρώτο του γκολ, τι να κάνουμε. Ναι, ακραίος είναι, παιδιά, 94 rating. Τριβέλα έκανε, ευθεία πήγε. Αυτά δεν γίνονται, ρε. Δεν γίνονται. Θα πετάξει ο Ρόντιγκερ. Πήγε να κάνει ωραία assist στο Ρόντιγκερ, αλλά μας το χάλασε λίγο κάποιος. Εμπαπέ! Νόμιζα γκολ. Πολλά νομίζω σήμερα. Καλό όμως το πέταξε. Ακριβώς δίπλα. Λίγο πιο δίπλα να ήθελε. Γκολ θα ήταν. Δοκάρι. Ή δοκάρι και μέσα. Λίγο ναι και γκολ. Την πήρε ο Ρούτγκερ. Κάνει assist, αλλά μας το κόψε ο Βόλκερ. Τριούσι, Εμπαπέ. Τι γάλιζε. Δεν πειράζει. Επίθεση full. Έλα. Παιδιά, είναι ακραίοι. Έχω χτίσει ομαδάρα. Πάμε. Ποιος το πέταξε? Ποιος το πέταξε? Μπαουένα. Άλεξ Μπαουένα. Αυτός είναι μαζί με τον Ρονάλντο στην Αλ Νάσερ τώρα. Τον καβάλισε ο Εμπαπέ. Έχει πάει... Τι πετάει ρε φίλε όμως ο Μπαουένα. Και βάζει και... Εντάξει, κάποιοι δεν είναι παικταράδες, αλλά πετάνε καλά. Πετάνε. Ρούμπεν Ντιάς, την κλέβουμε, λέει. Μπαουένα. Ωραία assist, αλλά πήγαμε πίσω. Τελευταία στιγμή. Εδώ περίμενε. Ωραία. Να πάει. Να την αφήσει και να μας βάλει γκολ. Εντάξει, Ντόκου, εύκολος. Ρώτηκε. Δεν θέλει. Το παιδί δεν θέλει να βάλει γκολ.
Το βλέπω, δεν θέλει. Μπάουεν. Παιδιά. Δεν έχω τι να πω. Ο Μπάουεν βάζει γκολάρι σήμερα. Μαζί με το Ρόντιγκερ τραγουδάνε. Και έχει φάει και 6 γκολ. Το παιδί, ο Ρόντιγκερ, δεν θέλει να βάλει γκολ. Το βλέπω. Δεν θέλει να βάλει γκολ το παιδί.